Από εκεί έχει αντιλιά, δεν μπορώ να βγάλω. Τραβάει. Κράτα το. Βαγγέλη, ένα ρούφιξμα. Ένα ρούφιξμα. Έλα. Από πού να παρατατάμε. Τίποτα, απλά κρατάς και βλέπεις, ό,τι βλέπεις. Τώρα τραβάει, πέντε. Τώρα τραβάτε. Μαμά, κάτσε ωραία. Τραβάτε βυζιά. Τραβάτε, παιδιά. Βίκυ, έλα Βίκυ. Έλα. Τώρα από όλη τη σιωπή, μόνο το ρούφιγμα. Δεν μπορώ να σας κεντράρω και τους δύο μαζί όμως. Και τους δύο. Έλα πάμε, ένα, δύο. Κουκαλάρου, Είπα να προσέχετε τα κοκαλάκια. Ένα, δύο, τρία, πάμε. Μου φύγανε και νύξι λίγα. Λίγο και τον πόκο δεν μπορώ ρε. Έλα ρε πομπάρα γάμο το. Για εδώ κρέας. Έλα, πάμε. Πάμε, ένα, δύο, τρία, πάμε. Πάμε. Σαν πας και τούτο. Έλα, ένα, δύο, τρία, πάμε. Έλα, τώρα, ρούμπα τώρα. Ρούμπα τώρα. Α, τι ρούμπα είναι αυτό. Μην πετάς κάτω εσύ. Έλα, πάμε, ένα, δύο, τρία, πάμε. Όλη δουλειά ψάχνω. Ένα, δύο, τρία. Πάμε. Τάσο, θα μείνει το ρούφιγμα αυτό, το ρούφιγμα, Εγώ δεν έχω φόρμα να πιω σένα. Τι δεν έχεις φόρμα, ναι. Να το διακινδυνεύσω. Βρε, διακινδυνεύσατε και δεν νοιάζει. Το πλένετε τσέρε. Άντε, βίβα, άλλα. Άντε. Έχει ρε πυρί, αποκλείεται, και εδώ έχει. Βάλε πυρόνι. Έλα, Αντώνη, πυρόνι, έλα. Έλα, Λονίδη, έλα. Έλα, μαμά, έλα, να πούμε στην υγειά μας. Έλα, βάλε λίγο. Έλα, βίβα. Έλα, τον Λονίδη, έλα, βίβα. Άντε, βίβα, στην υγειά μας, άντε. Άντε, καλό ταξίδι, Τάσο, και καλή επιτυχία να έχετε. Και το χρόνο θα βάσεις δικά μου λουκάνικα. Θα βάσεις καμιά βραζιλιάνα. Θα φέρω πολλές. Ωραία, φασαρία. Λουί. Πάμε, έλα. Ένα, δύο, τρία. Φτάνει στο νύχι, φτάνει η απόλαυση. Στα νύχια φτάνει η απόλαυση. Γιατί γελάς αυτά. Κάτσε, παίρνει. Στα νύχια παίρνει. Στον αέρα. Δεν σου ρουφάνε και σκύλια ακόμα ρουφάνε. Ρουφικό. Λοιπόν, έλα. Η πρώτη τελευταία αυτή. Πάμε. Ένα, δύο, τρία. Ένα με το ένα, με το δύο, με το τρία. Έλα, πάμε. Ωραία, και τα κόκκαλα είναι επικίνδυνα. Είναι προσοχή. Ναι, έλα, λοιπόν, είναι το τελευταίο ρούφημα είναι αυτό. Έλα, τόσο. Πάμε. Θα πιάσω ένα καλό πράγμα. Πάμε. Αντώνη, ρούφα και εσύ. Αντώνη, ρούφα και εσύ να σε πάρουμε και εσένα. Μας έλεγε. Έλα, πάμε. Ένα, δύο, τρία. Με το φυκτό ψωμί δεν γίνεται. Έλα, κάνουμε παπάρα τώρα. Α, ωραία, μαμά. Γεια στα χεράκια σου, μαμά. Γεια στα Χριστά στα χεράκια. Έλα, πάμε να ρούφουμε στην πύρα τώρα, έλα. Περίμενε, δεν είμαι καλά. Έλα, βέβαια. Αυτή εγώ. Έλα, ρούφουμε και στην πύρα. Έλα, το πυρώνει. Σας εμμεντάει αυτός. Απ' τη μύτη τα μου πει. Έλα, πάμε. Έλα, δύο, τρία, έλα. Πάμε.
Άρχισα, ναι. Γέλα, βρε, γέλα. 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 Μια ευχή να κλείσει το βίντεο. Ελάτε. Και του χρόνου. Και του χρόνου με υγεία. Και του χρόνου. Και του χρόνου να έρθει διπλός εδώ. Και του Με χρόνου. μία νύφη. Και του χρόνου να μας τόρκει. Και με εγγόνι. Θέλει η γιαγιά να δει τη σέγγωνο. Μία Αντριάννα. Δεν πας πουθενά, άμα δεν δεις έμονο. Ναι, μία Αντριάννα, ναι. Έλα. Ρουφιχτάω. Ναι. Έλα. Έλα. Άντε. Έλα. Δεν τα βγάζεις αυτά στο αυτό, ρε. Δεν τα βγάζεις στο face, ρε. Όχι, δεν θα μάθω.